Γεια σας λοιπόν, σήμερα θα σας έκανα βίντεο στο οποίο θα κάνω το μακιγιάζ μου με τα πιο μικρά καλλυντικά. Βασικά όχι απλά μικρά, μικροσκοπικά καλλυντικά. Όχι μίνι δηλαδή, tiny. Έχω βρει τα πιο μικρά προϊόντα, ένα προϊόν για κάθε βήμα του μακιγιάζ. Αυτό είναι κραγιονάκι τώρα εδώ. Σε κάποια έχω και τη μεγάλη συσκευασία να τα δούμε συγκριτικά. Έχω βρει και skincare προϊόντα και όσα προϊόντα δεν είναι αρκετά μικρά, θα τα κάνουμε εμείς. Έχω πάρει άδειες μικρές συσκευασίες για να τις γεμίσω και να φτιάξω το πιο μικρό νεσεσέρ, το οποίο θα είναι τέλειο και για ταξίδι, θα έχει τα πάντα μέσα. Συγγνώμη, δηλαδή, δείτε λίγο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με την περιποίηση του προσώπου και συγκεκριμένα με το σέρουμ. Μία επιλογή είναι αυτή εδώ. Είναι το σέρουμ από Drunk Elephant. Αυτή είναι η μεγάλη συσκευασία και αυτή είναι η μικρή. Είναι μικρό, αλλά βρήκα ακόμη πιο μικρό. Αυτό εδώ από SkinCeuticals. Είναι ένα ενυδατικό σέρουμ και είναι 4 ml. Ενώ αυτό είναι 8. Η μεγάλη συσκευασία εντωμεταξύ είναι 50. Θα βάλω πότε από το σέρουμ. Δεν μπορώ. Είναι super cute. Αποκλείεται. Έχω καταενθουσιαστεί αλήθεια. Θα ενυδατώσουμε πολύ καλά την επιδερμίδα, ώστε να δημιουργήσουμε μια βάση για το μακιγιάζ. Τέλεια! Έχω πάρει επίσης αυτό το καλαθάκι. Είναι καρότη σούπερ μάρκετ, οπότε θα βάζω μέσα τα προϊόντα. Τέλειο! Και στο τέλος θα τα βάλω στο νεσεσέρ. Θα δούμε τι θα χωρέσει. Λοιπόν, πάμε τώρα στην ενυδατική. Αυτή εδώ είναι από Kiehl's, η Super Multi Corrective Cream. Αυτή είναι η μεγάλη συσκευασία στα 50 ml. Και έχω και αυτή τη μικρή, που είναι 7 ml. Super cute. Οπότε θα βάλω από αυτήν. Έβλεπα εντωμεταξύ πριν όλα τα προϊόντα μαζί, πριν ξεκινήσω το γύρισμα. Και τα κοιτούσα και ήμουνα. Τέλεια. Ωραία. Λοιπόν, τη βάζουμε και αυτήν στο καλαθάκι. Και πάμε και στην κρέμα ματιών. Βρήκα αυτό εδώ πέρα το δειγματάκι από Dior. Λέει ότι είναι eye serum και είναι 3 ml. Πάρα πολύ μικρούλι. Οπότε βάζω. Να ενυδατώσουμε και τα μάτια. Τσακ. Πάμε στην ενυδάτωση των χιλιών. Έχω αυτή τη mini βαζελίνη που αυτή πραγματικά είναι πάρα πολύ μικρή συσκευασία. Πόσο είναι? 7 γραμμάρια. Δηλαδή και σε σχέση με τη μικρή συσκευασία είναι ακόμη πιο μικρή. Έχει και γεύση κρέμ γιουλέ. Μπαίνει και αυτή. Και τι μας έμεινε για το πρόσωπο? Σπρέι για το πρόσωπο. Αυτή είναι η μικρή συσκευασία, αλλά θέλω να γεμίσω μια ακόμη πιο μικρή. Οπότε θα πάρω αυτό που είναι από Mario Badescu, το facial spray με αλόι και ροδόνερο. Και θα γεμίσω αυτό εδώ. Έχω πάρει και αυτό το χωνί για να το γεμίσω πιο εύκολα. Οπ, αυτό ήταν, γέμισε. Δεν ήθελε και πολύ. Συγγνώμη, τι είναι αυτό? Δηλαδή, δεν μπορώ. Μπορείτε να βάλετε και κολόνια σε αυτά τα μικρά ή κάποιο body spray. Αποκλείεται. Εντάξει, είναι για κάποιες χρήσεις. Δηλαδή, αν πας σε ένα ταξίδι 3-4 μέρες, μια χαρά θα σου κρατήσει. Το βάζω και αυτό. Και κάπως έτσι τελείωσε η skincare περιποίηση. Να σας πω ότι έχω βρει και tiny μάσκα. Αυτή είναι εδώ τη mini από Kiehl's που είναι με αβοκάντο. Έχουμε mini ξεβαφτικό από YSL. Και έχω πάρει και πετσετούλα. Είναι αυτές οι πετσετούλες που με το που τις βρέξεις στο νερό μεγαλώνουν και γίνονται κανονική πετσέτα. Και νομίζω ότι θα βολεύει τέλεια για ντεμακιγιάζ. Αυτή είναι. Πάω να το βρέξω και επιστρέφω. 12 seconds later. Το έβρεξα και απευθείας μπορείς να το ανοίξεις και γίνεται σαν ένα μεγάλο μαντιλάκι. Δεν έχει βέβαια κάποιο προϊόν, είναι σκέτο πανί. Οπότε με αυτό το μίνι ξεβαφτικό μπορείς να ξεβαφτείς και στο νεσεσέρ σου αρκεί να έχεις αυτά τα δύο. Δεν μπορώ, παιδιά. Δεν μπορώ. Και βάζω και αντιλιακό προσώπο. Βεβαίως, βεβαίως. Και κάπως έτσι τελειώσαμε με τη skincare περιποίηση. Και πάμε τώρα στο μακιγιάζ. Πρώτο βήμα είναι το primer. Έχω αυτή τη travel size συσκευασία από Rare Beauty. Αλλά βρήκα ακόμη μικρότερο primer. Αυτό εδώ πέρα από Radiant. Νομίζω ότι αυτή η συσκευασία ότι πρέπει για αυτό το challenge. Είναι πραγματικά πάρα πολύ μικρή. Οριακά τελείωσε, έτσι. Μπορεί να έβαλα και πολύ. Και πάμε τώρα στο foundation. Το πιο μικρό foundation που μπόρεσα να βρω είναι αυτό εδώ πέρα, από Makeup Forever. Είναι μικρό, δεν λέω, σε σχέση με ένα κανονικό foundation. Θέλω όμως να γεμίσω αυτή τη συσκευασία που είναι ακόμη πιο μικρή, για να έχουμε ένα πραγματικά tiny foundation. Θα το γεμίσω. Ωραία. Και αυτό μετά το βάζεις. Και όταν θέλεις να βάλεις foundation, το βγάζεις από εδώ, πατάς αυτό και το πλώνεις στο πρόσωπο. Βέβαια τελειώνει σε μία φορά και έχω και αυτά που είναι έτσι σαν puffs. Να το πλώσω έτσι. 2000 years later. Πήρα και μινί πινελάκια, αλλά θα τα χρησιμοποιήσω μετά. Επίσης πολύ ωραίο foundation. Θα βάλω και λίγο ακόμη. Δείτε εδώ. Πολύ ωραίο το foundation και το σφουγγαράκι. Οπότε παίρνω τώρα το νεσεσέρ, θα τα βάλω εδώ όλα τα καλλυντικά και τα βάζω μέσα. Πάμε στο concealer. Αυτό είναι από NARS, έχει 1,4 ml και αυτό είναι από Tarte και έχει 1 ml. Οπότε είναι πιο μικρό. Έχω και τη μεγάλη συσκευασία, να τα δούμε συγκριτικά. Είναι πραγματικά πάρα πολύ μικρό. Η μεγάλη συσκευασία είναι 10 ml. Λοιπόν, αυτό είναι λίγο ανοιχτό, θυμάμαι. Δεν πειράζει, θα το βολέψουμε. Βάζουμε οπότε και concealer. Και το concealer θα το απλώσω με ένα mini beauty blender, αυτό εδώ πέρα, πολύ μικρό και βολεύει τέλεια κάτω από τα μάτια αυτό. Είναι και πολύ καλυπτικό αυτό το foundation, απλά η συγκεκριμένη απόχρωση είναι αρκετά ανοιχτή.
Όταν λέμε ανοιχτή, εννοούμε ανοιχτή. Θα βάλω λίγο και από το πιο σκούρο που είναι η μεγάλη συσκευασία για να το φτιάξω λιγάκι. Κάνω λίγο και με το χέρι για να το απαλύνω. Κάτι έγινε. Κονσίλερ και σφουγγαράκι μπαίνουν και αυτά. Και πάμε στην πούδρα. Βασικά, πριν από την πούδρα, θα πάω σε αυτή την παλέτα προσώπου που έχει ρούζ και highlighter. Και θα πάω πρώτα εδώ γιατί νομίζω ότι το ρούζ είναι κρεμώδες. Δεν ξέρω αν είναι κρεμώδες. Α, είναι, ναι. Αυτή λοιπόν η παλετίτσα είναι η πιο μικρή παλέτα προσώπου που βρήκα από Natasha Denona. Έχει δύο προϊόντα μέσα, κρεμώδες, ρούζ και highlighter. Έχει και καθρέφτη από την άλλη πλευρά. Και είναι πραγματικά πάρα πολύ μικρή παλέτα. Βρήκα στη συλλογή μου και αυτές τις παλέτες από Tarte που είναι και αυτές μικρές. Αυτή έχει highlighter. Highlighter, πούδρα και bronzer και αυτή έχει highlighter, rouge και bronzer. Αλλά νομίζω ότι συγκριτικά αυτή είναι ακόμη πιο μικρή, οπότε θα πάμε με αυτή. Και τώρα ήρθε η ώρα για τα πινελάκια. Αυτό το πιο μεγάλο μπορώ να το χρησιμοποιήσω για πούδρα. Αυτό νομίζω είναι καλό για rouge. Έχει και αυτό. Ανά, μπορώ να φτιάξω λίγο το concealer με αυτό. Και έχω και πινελάκια για τα μάτια. Θα τα χρησιμοποιήσω μετά. Παίρνω αρχικά το rouge και πάμε. Πολύ ωραίο. Απλώνεται πολύ ομοιόμορφα. Και επίσης βολεύει και η παλετίτσα γιατί μπορείς να βλέπεις και από εδώ μέσα από τον καθρέφτη. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει βγει πολύ ωραίο το μακιάζ τώρα, έτσι πολύ φρέσκο. Αυτή η παλέτα έχει και highlighter, αλλά έχω βρει και υγρό highlighter, ακόμη πιο μικρό. Αυτό είναι από την εταιρεία Iconic. Είναι έτσι σαν ορός. Οπότε θα βάλω λίγο και από αυτό πριν περάσω στην πούδρα. Θα το απλώσω με το σφουγγαράκι, έτσι με την πίσω πλευρά. Βασικά καλύτερα με το χέρι, νομίζω. Perfect. Τα βάζω και αυτά στο SSR και πάμε στην πούδρα. Έχω πάρει αυτήν από Charlotte Tilbury. Αυτή είναι η πούδρα. Αρχικά με ένα powder puff θα πάω κάτω από τα μάτια για να σετάρω εδώ την περιοχή. Αποκλείεται, παιδιά, είναι τέλειο. Και θα βάλω και λίγο από πάνω. Και μετά με ένα πινελάκι θα βάλω πούδρα και στο υπόλοιπο πρόσωπο. Τέλεια. Τα βάζω και αυτά. Και θέλω τώρα να βάλω λίγο ακόμη highlighter γιατί νομίζω έφυγε. Έβαλα από πάνω πούδρα. Οπότε θα βάλω τώρα και πουδρένιο highlighter. Τώρα μάλιστα. Και λίγο εδώ και λίγο εδώ. Εν τω μεταξύ, ούτε το μισό νεσέρ έχει γεμίσει. Έχουμε ακόμη πολύ χώρο. Και ουσιαστικά με τη βάση έχουμε τελειώσει. Πάμε στα φρύδια. Έχω δύο επιλογές τώρα. Έχουμε το brow setter από Benefit. Αυτή είναι η μεγάλη συσκευασία, αυτό είναι το travel size. Και έχουμε και ακόμη πιο μικρό το Gimme Brow με αυτό εδώ το mini. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο μικρό. Είναι μόλις 1,5 γραμμάριο. Super tiny, τέλειο για ταξίδι. Και βάφω τα φρύδια μου με αυτό. Πάμε στα μάτια. Βρήκα αυτές τις μικρές σκιές. Είναι από NYX και ήταν σε ένα advent calendar. Αλλά μετά βρήκα αυτές τις mini παλετίτσες που τις είχα ήδη. Αυτή είναι και πάλι από Natasha Denona. Έχει τρεις σκιές μέσα σε καφέ αποχρώσεις. Και αυτή είναι από Kiko. Είναι λίγο μεγαλύτερη, αλλά έχει 6 αποχρώσεις μέσα. Οπότε αυτή μου φαίνεται λίγο πιο μικρή, γιατί έχει περισσότερες σκιές σε τόσο μικρό χώρο. Οπότε θα χρησιμοποιήσω αυτήν από Kiko. Με τα tiny πινελάκια φυσικά. Ένα ανοιχτό χρώμα για βάση. Τώρα θα πάρω αυτό εδώ το σκούρο και θα το βάλω εδώ στην κόγχη. Θα να μην πάω και πάλι με τα καφέ. Δεν ξέρω τι χρώμα είναι ακριβώς αυτό. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, και τώρα έχει και ένα πράσινο χρώμα. Λέω να δοκιμάσω να το βάλω με το χέρι. Κάνω το ίδιο και στο άλλο μάτι. Μπαίνουν και αυτά στο νεσισέρ και έχει και άλλο χώρο. Πού πάμε, πάμε στη μάσκαρα. Πήρα μίνι ψελιδάκι πλεφαρίδων. Το ανοίγεις από εδώ, μετά το πατάς και κάπως έτσι γυρνάς τις πλεφαρίδες σου. Είναι και αυτό πραγματικά πάρα πολύ μικρό. Που πάμε να βγάλω το μάτι μου. Οπότε γυρνάω τις πλεφαρίδες μου. Μετά θα απλώσω τη μάσκαρα. Μάσκαρα. Έχω και αυτήν εδώ. Είναι από Sephora η Size Up. Αυτή είναι η One Coat Wow από Huda Beauty. Και είναι πραγματικά πάρα πολύ μικρή. Βασικά, το βουρτσάκι νομίζω είναι κανονικό. Απλά έχει μικρή ποσότητα μέσα εδώ. Δεν ξέρω αν είναι αρκετά μικρές αυτές οι μάσκαρες. Γι' αυτό πήρα και αυτό εδώ. Ώστε να το γεμίσω και να είναι ακόμη πιο μικρό. Πώς θα το γεμίσω. Καλή μου επιτυχία. Έχω πάρει αυτό εδώ. Το οποίο, δεν μπαίνει. Υποτίθεται θα έπρεπε να μπει μέσα και να μπορέσω να πάρω το προϊόν. Αλλά δεν μπαίνει. Αυτό έχει στόπερ. Μάλλον πρέπει να το βγάλω. Μην το δοκιμάσετε στο σπίτι, θα πω σε αυτό το σημείο. Πάει και το τσιμπιδάκι, πάει και το στόπερ. Όχι. Δεν πειράζει, θα χρησιμοποιήσω αυτή τη μάσκαρα κανονικά. Και αυτή είναι πολύ μικρή. Απλά ήθελα να γίνει ακόμη πιο tiny. Την έχω δει γενικά στα social αυτή τη μάσκαρα. Πρέπει να είναι πολύ ωραία. Δεν ξέρω αν φαίνεται, γιατί έχω και σκούρη και από κάτω. Αλλά νομίζω μπορείτε να καταλάβετε διαφορά. Πολύ ωραία και η μάσκαρα. Για τα χείλη έχω βρει πολλά προϊόντα. Έχω αυτά τα mini κραγιονάκια που σας έδειξα και στην αρχή. Που είναι σαν χαπάκια, αυτά εδώ. Έχει πολλές αποχρώσεις κιόλας μέσα. Έχω μετά από MAC αυτά εδώ τα μικρούλικα. Είναι πολύ μικρά σε σχέση και με την κανονική συσκευασία. Έχω και από Charlotte Tilbury ένα πολύ μικρό. Αυτό εδώ. Και έχω και αυτά εδώ τα μικρά. Αυτά εδώ. Δεν μπορώ καν να τα πιάσω τόσο μικρά που είναι. Αυτά είναι liquid lipstick και αυτά είναι lip gloss. Οπότε λέω να κάνω ένα συνδυασμό. Να βάλω από κάτω αυτά τα κραγιονάκια και από πάνω αυτά τα lip gloss. Να κάνουμε και lip combo δηλαδή. Θα πάρω. Για να δούμε. Δεν έχει και πολύ έντονη απόδοση. Όχι, περίμενε. Όχι, περίμενε. Ήταν μέχρι να φύγει πάνω στρώση. Τώρα βγάζει κανονικά.
Καλέ, πολύ ωραίο. Για super tiny κραγιονάκι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Κάπως κεραμιδί θα το έλεγε σε αυτό το χρώμα. Και τέλειαξε πιστεύω με τα μάτια. Τώρα από πάνω θα βάλω αυτό το lip gloss, που από ό,τι καταλαβαίνω πιο πολύ λάμψη θα δώσει, όχι χρώμα. Ναι. Έδωσε μια ωραία γυαλάδα, ένα κάτι. Και πάμε και στο τελευταίο βήμα που είναι το setting spray. Mini setting spray από MAC. Ακόμη πιο mini setting spray από Tarte. Και συσκευασία που θα γεμίσω για να το κάνουμε ακόμη πιο tiny. Νομίζω πρέπει. Το ανοίγω και βάζω. Το κλείνω και αυτό. Πάμε να βάλουμε και setting spray οπότε. Και τελειώσαμε. Αποκλείεται. Εντάξει. Δεν έχω την αποπλία. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Εδώ έχουμε όλα τα skincare προϊόντα. Εδώ έχουμε όλα τα προϊόντα μακιγιάς. Και έχω και κάποια ακόμη προϊόντα σώματος. Τα κράτησα για το τέλος. Τα οποία ήθελα και να σας τα δείξω. Έχουμε body butter από The Body Shop. Και αυτό εδώ πέρα το μικρούλι. Έχω επίσης από Sol de Janeiro. Αυτή είναι η μικρή. Στα 75 ml. Και μετά σε ένα advent calendar είχα βρει αυτήν. Που είναι ακόμη πιο μικρή. Είναι 25 ml. Το 1 τρίτο αυτή δηλαδή. Που είναι ήδη μικρή. Οπότε έχουμε και ενυδατικές σώματος. Βρήκα και αυτή τη μικρή συσκευασία. Από Kiehl's. Είναι cleansing oil. Κάνει και για ντεμακιγιάζ αυτό. Αυτή είναι η μικρή συσκευασία. Επίσης από CeraVe 5 ml είναι αυτό το μικρό κρέμα που μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και στο πρόσωπο και στο σώμα. Και από La Roche-Posay βρήκα τη Cica Plus. Αυτή είναι στα 3 ml. Βρήκα και mini αφρόλουτρο. Οπότε μπορείς να κάνεις και ένα set για το μπάνιο και μετά το μπάνιο. After shower routine. Με όλα αυτά τα προϊόντα. Και κάπως έτσι έχεις ένα από κάθε προϊόν. Όλα super tiny. Και μπορείς να τα πάρεις μαζί σου σε ταξίδι. Μισό να σας κάνω και λίγο ξεζούμ. Να το δούμε. Ωραίο βγήκε το μακιγιάζ, μου άρεσε. Λίγο ο συνδυασμός χείλη μάτια, δεν ξέρω κατά πόσο τρελάθηκα, αλλά σίγουρα τρελάθηκα με τα προϊόντα. Νομίζω ότι τα αγαπημένα μου ήταν σίγουρα αυτή η βαζελίνη. Επίσης το ντεμακιγιάζ με το πετσετάκι. Και από τα καλλιντικά, μου άρεσε πάρα πολύ το foundation. Επίσης η πούδρα με αυτό το σφουγγαράκι. Super cute. Και οι παλετίτσες μου άρεσαν πάρα πολύ. Αυτές εδώ πέρα. Πείτε μου και εσείς τη γνώμη σας στα σχόλια. Πείτε μου ποια προϊόντα σας άρεσαν περισσότερο. Και πείτε μου αν θέλετε να ξαναδείτε και άλλα τέτοια παρόμοια challenge μακιγιάζ. Αυτά λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε like αν σας άρεσε και εγγραφείτε στο κανάλι μου και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!